Παρακαλώ, κλείστε τα κινητά σας, γιατί η παράσταση αρχίζει. Οποιαδήποτε ομοιότητα με πρόσωπα ή καταστάσεις είναι εντελώς συμπτωματική και ουδέμια σχέση έχει με την πραγματικότητα. Ούλα ξεκινήσασιν μια μαύρη μέρα. Φώτα ρε! Ούλα ξεκινήσασιν μια φωτεινή μέρα που σύνοδον εκάμνασιν για τα ξύλα τα χαμένα. Το θέμα είναι σοβαρό. Τσίλοι του 25 εκλέψαν μας τα ξύλα μας η ώρα 5. Επιάσαν τους οι κάμερες που εφορούσαν μάσκαν και εξιάσαν το μαντζίλιν τους, μα ήπρεν το ιεράξαν. Τούτον ήταν ως δαμε να μην τους ξάνθουμε, όμως να έρθει η στιγμή να τους εκδικηθούμε. Και να κάνουμε το γάπ, αν έχουμε τα ξύλα, στο διαγωνισμό σκαπανικής θα γίνουμε ξεφτύλα. Αύριο αν έρθουν και δούμε τους μπροστά μας, να τους κόμμας και αμίτσος να φύγουν μακριά μας. Την άλλη μέρα το δειλινό, δαμέ στο 7-6, άρκεψε το φεστιβάλ και από το 25 ήρθασιν 5-6. Την Ιουλιέτα εστήλασιν, λεμονάδα για να πάρει, αλλά δεν έξερασιν με ποιον είχε να τον πάρει. Γεια σου, με λένε Ρωμαίο, το ονοματάκι σου. Με λέμε Ήλι. Ετολμήσετε να περάσετε εσείς που δουν την πύλη. Εν είσαστε ευπρόσδεκτοι, εν είμαστε φίλοι. Θωρεί ο κόσμος. Το πόδι μου, το πόδι μου! Τι κάνεις κόρη με τα με μιλάς με τους προδότες, έκλαψαν μας τα ξύλα μας και να κάνουμε γκόνες. Να σε όλα με τις χρόνια, νομίζω να τους μισούν να κάνουν τα εγγόνια. Εγώ δεν ξέρω τίποτε για τούτη την κουβέντα, τι γίνεται τόσο κι εγώ και έχουμε βεντέτα. Ρωτά τον παππού, ξέρει την ιστορία και θα μας λυθεί αμέσως του διαπορία. Χυμούμε, τότε περίπου 97, εκλέψαν μας τα ξύλα μας για πρώην τους φορά. Μετά από πολύ κόπο, πιάσαμε τα πίσω. Μα ήρθαν και πιάσαν τα ξανά, ίσως να τους μαυρίσουν. Ξύλων, άδραξαν, εμπρός, έφυγον. Ούτε κλέπτους είναι τα ξύλα μας, μα το μεγάλο Δία. Μα τι λέγεις αδελφέ μου, πώς θα πάγουμε στην τρία. Όχι με, συμφορά μου, όχι με, Απόλλων. Έτσι συνεχίστηκε για κάμποσα χρονάκια. Μας άννα και πίνασα, αγγέλνουμε σουλάκια. Σύνοδον εκάμνασιν κι άλλοι στο σύστημά τους. Εμάχουνταν να έβρουσιν λύσεις στο πρόβλημά τους. Εν ήταν μόνο ο Καυκάς κι αμές στο 7-6. Κάτι πολλά πιο δυνατόν επίενε να παίξει. Ρωμαίο, είδα να βλέμμα να με γίνει του στροβόλου. Τόσο κόμμα να μην πάει του. Αέρα, τουλάχιστον ευκάσαμε τα ξύλα τα δικά μας, να προσέχετε καλά, να μείνουν στην μερκά μας. Τούτη η κόντρα που έχουμε πρέπει να τελειώσει, αλλιώς κι άλλα κακά είναι να μας φανερώσει. Πόσο καιρό να δείχνουμε την ίδια κουβέντα. Θέλω να ξαναδεθώ μαζί με την Ουλιέ. Σου σοπήκε σώπαινε, εγώ μιλάω τώρα, για κοίτα το ρολόι σου, είσαι δάμε ακόμα, ήρθε η ώρα της κοπιάς τα ξύλα να φυλάξεις και περνάς τον οι φίλοι σου να τους συναντιάξεις. Καρφόπουλε αγά, έχω σου μια δουλειά, τούτος ο Μιτσής έχει φτάνει καρκιά. Για λόγω μου θέλω να τον ακολουθήσεις και αν βρει την Μιτσά να έρθει να το συντήσεις. Την άλλη μέρα το πρωί, μέσα στο λαλάρι, επίενε να την έβρει ο Μιτσής, το άξιον παλικάρι. Κι ήταν ψηλά στον ουρανό, απάνω στην ταράτσα, κι έκαμνε την μόνωση, έδρωνε, εξίδρωνε και σκούπιζε τη φάτσα. Ουφ, άλλον έμπογο, χτοίτσο σωρό του μάνι, μα να χρειαστώ μια κολόνια να γμάνει.
Πολύ πήρα. Φαντάσου να ήταν Ιούλιος, ο Ιούλιετ. Έσπασα να έρθω στρόβολο, αλλά ψυχή είναι νέση. Ματάν που γίνεται δάμε, άρκεψε να βρέσει. Τι φως προβάλλει εκεί ψηλά. Ω, εσύ είσαι Ιούλιετ. Ο Ρωμαίο, γιατί να είσαι ο Ρωμαίος? Αγνίσου το αρχηγό σου, αγνίσου το σύστημά σου. Και... Βγάλε το μαντίλι από το Γιάκα και έλα να γραφτείς στο 7-6 σήμερα, ναι σήμερα. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό, μ' αγαπάς, αγαπώ, αχ λόρδε μου εγώ, πως σε λαχτάρω και σε νοιάζομαι, πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό, μ' αγαπάς, αγαπώ, αχ λόρδε μου εγώ, πως σε λαχτάρω και σε νοιάζομαι, πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Ζαλίζομαι που την πόλη πήρα, τα χείλη μου νιώθω τα ξηρά. Μα δεν με νοιάζει, δεν με πειράζει, γιατί τσιπάνω έναν εγώ. Τσικαλάκα, τσικαλά. Άκου πως η καρδιά μου για σένα παλαμάκα σου χτύπα. Στο ρυθμό της χόρεψες για μένα. Μετά που σιλιαβάσανα με το ρουφτσανιό στο στόμα, έφτασε ο Καρφόπουλος λουμένος μες στο δρόμο. Αρχηγέ, έχω κάτι να σου πω. Είδα τον Ρωμαίο στο Στρόβολο. Όπα, ντούνο με κατάλαβα. Είδες τον τζαμέ. Αν το δω μπροστά μου, ένα βρεθεί χαμέ. Μα τι έκαμε τζαμέ, έχω το απορία. Πέ μου τώρα αμέσως όλη την ιστορία. Ήταν το κοπέλι ματσαμέ και έκαναν τη σκαντάλα. Ήταν μόνο τσινηθκιό, τσινίτσα γελάδα. Έκαψα και θόρουν τους πίσω από τα δεντρούθκια και τσινηθκιό μιλούσασιν και στέλνασιν φιλούθκια. Και δεν έχασα ούτε λεπτό και άρκεψα και βουρούσα και που θερκά επέρασα και σε θάλασσα σε βουτούσα. Αμάν και φάμεντι, φέρ' το άλλο συντήκο και αν θέλει να πάει αγωνισμός καμαγής, έφτα από να φύγω. Εντάξει αρχηγέ!
Κάνω, σώνα τον περτίκοντο μου σκαναθωμένο. Πού ήσουν κοκκόνε μου κι εσύ είσαι χαμένος. Έγινες ασκήσεις και πάλι με τη Μάρτα. Κοιτά το που σου μιλώ και μην κοιτάς τον γάφα. Επειδή να βρεις μητσά. Τώρα με στο σπέτα, επιέσεις στο στρόγωρο να δεις την Ουλιέτη. Λάλης ρε αρχηγέ, τούτα εμπελάρες. Ευρέθηκα στο στρόβολο γιατί είχα πιλάτες. Ψέματα με μου λαλίτσε, ξέρω την αλήθεια. Νομίζεις εσύ με σβηστό. Και πουλάς μου παραμύθια. Εγώ έντζε. Έτσι όπως τα έκαμες για τιμωρία έτοιμας του. Διαγωνισμός καμανικής θα δεις μπροστά σου. Ο μόνος λόγος που ήμουν εγώ και αμέσως στο 7-6 έπια να δω τα ξύλα του στο διαγωνισμό είναι να παίξει. Αλλά ήταν τα μέμια κουρασιά και έπαιζε με ξυλούθκια. Και για να παίξω τον ανήξερο άρχισα τα τραγούθκια. Τέλος πάντων ρε Γιώσε, θα τις συνάντησεις. Στο διαγωνισμό της καμανικής έμπροκει να πατήσεις. Όχι μου. Στο 7-6 εμάθασαν και εκείνοι για την κουβέντα και φωνάξαν έκτακτα να δουν την Ιουλιέτα. Στο σύστημα τους όλοι τους απογοητευτήκαν, τρέμασαν τα πόθηκια τους και αναστατωθήκαν. Που το 25 έπιασα μια επιστολή και έτσι έχεις μια αποστολή. Να αποδείξεις τι αξίζεις, έχεις ευκαιρία στο διαγωνισμό σκαβανικής να γράψεις ιστορία. Θα πάει στο τοπούιν τους, θα κλέψεις τα σινιά τους, να δούμε αν είσαι νικήτος ή αν είσαι μητάρας. Μα ρε αρχιέ, είναι σωστό να κάνουμε έτσι πράγμα. Εγώ το γομαίο αγαπώ και κάνω του τάμα. Και σ' αγάπη, και ποια τάματα μου μιλάς. Εκλέψα μας τα ξύλα μας, θα έπρεπε να τους μισάς. Εγώ έδωσε chance να γίνει έτσι κλέφτρα. Γι' αυτό κανόνισε εσύ να καίεις άλλα μέτρα. Άκου να σου πω, εγώ δεν είμαι γαϊδούρη. Την κλέψα να εγκάβεις και να μην έναν τραγούδι. Και φύγαν όλοι που τζάμε και μόνοι της ήταν τώρα. Έμειναν και κλαίτουν ώσπου να έρθει η ώρα. Τι φοβερό, τι τρομερό, που δεν μπορώ να πω το εγώ. Τι να κάνω τώρα εγώ, μακριά από το μωρό. Το Ρωμαίο εν τον αφήνει να πάει στο διήμερο και κάτι πρέπει να σκεφτώ, να μην πάω ούτε εγώ. Ήβρα το, το λιγμένο το γάλα είναι να πιω και να του στείλω μήνυμα ότι θέλω να κλεφτώ. Στο σύστημα να μ' αφήκουσιν γιατί να αγωστήσω και στο διαγωνισμό ούτε εγώ να πατήσω. Την άλλη μέρα στο 7-6 συναχτήκαν πρωινό. Τσούλα ήταν έτοιμα να πάνε στο διαγωνισμό. Η Ιουλιέτα ήταν έτοιμη να κάνει την απάτη. Ερούφησε το γάλαν της και έμεινε στο κρεβάτι. Φώτα! Ιουλιέτα, περιμένει μας ο αρχηγός. Όπα, πάλι πίσω το φως. Φώτα! Μα τι έπαθες κόρη μου και είσαι έτσι χάλι. Φαίνεται κανένας πλέον εμβιένει στο μπακάλι. Είμαι άγωστη πολλά, δεν μπορώ να σηκωστώ. Ούτε στο διαγωνισμό μπορώ να πάω εγώ. Εν πειράζει. Μείνε καλύτερα να μην ξεκουραστείς. Έτσι, εν πρόκειται ούτε το Ρωμαίο να δεις. Έτσι λοιπόν εφίασαν να πάνε που πρέπει, αλλά να φύγαν κανέναν να μείνει να την κλέβει. Έτσι λοιπόν σηκώνεται αμέσως που το κρεβάτι του Ρωμαίου να στείλει μήνυμα που έβαλε στο μάτι. Ρωμαίο, έλα στο σύστημα μου. Είναι όλοι στο διαγωνισμό. Σε θέλω για να κλεφτούμε. Σ' αγαπώ πολύ, Ρωμαίο.
Ιουλιέτ! Είσαι καλά, σε παρακαλώ, μιλά μου τώρα. Το πιστεύω επέθανε, να αρρωστήσω. Μάλλον είναι καλύτερα να αυτοκτονήσω. Μα χέρι δίκοπον κρατώ και την καρδιά μου σχίζω, αφού εσένα χωρίς ζωή μπροστά μου αντικρίζω. Το κακό που τους ήβρε έκαμε τους να μάθουν, αλλά με έτσι ξεροκεφαλιάν έπρεπε πρώτα να πάθουν. Έτσι λοιπόν τέλειωσε, κι όλοι φίλοι έγιναν και τα ξύλα τα περιζήτα σε μια γωνιά εμείναν. Γι' αυτό όπως εμάθατε σήμερα παιδιά, σταματώτε να μαλώνετε για τούτα τα λιξά.